Παραδείσει, τον κύριο Γιώργο Φίλη, τον κύριο Γιώργο Καβαθά, τον πρόεδρο ΓΕΣΕΒΕ και τον κύριο Παύλο Σαράκη. Να πούμε την καλησπέρα στα γραφεία, στο Στέφανο Δοχείο, να πάμε μέχρι τα γραφεία της εφημερίδας Μακελιό και του Μακελιό GR. Καλησπέρα, Στέφανε. Καλησπέρα. Μας ακούς καλά? Γιατί είχαμε κάποιο πρόβλημα με το Skype. Τι έγινε? Δεν είχαμε πρόβλημα με το Skype. Αντιλαμβάνεσαι τώρα, είναι περίεργες ημέρες. Ο Παπαλέκος, η Παπαλέκαινα, ξέρεις τι συμβαίνει. Τα ξέρεις αυτά τώρα. Δεν ξέρω τίποτα εγώ. Είσαι παλιά καραβάνα στο... Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Εσύ μου τα ανακατεύεις εκεί πέρα όλα. Και μου βάζεις κάτι περίεργα πρωτοσέλιδα και τρελαίνομαι. Το σημερινό το πρωτοσέλιδο το έχεις δει? Τα βλέπεις καταρχάς το πρωτοσέλιδο και έχω και το νομικό σου σύμβουλο εδώ πέρα, τον Παύλο το Σαράκη. Για να δούμε το πρωτοσέλιδο το σημερινό του Μακελιό. Θαυμάσετε. Όταν το έχουμε, παιδιά, να δείτε τι βγάζει. Τι είναι αυτά που το επιτρέπεις να βγάζει? Καταρχάς του κάνει μήνυση ο Μπάρμπα Φλαμπουράρης, ο άλλος ο Γιώργος Σταθάκης. Χαρά μου να υπερασπίζουμε την και αποκαλύψεις και όποιος θέλει από τους υπουργούς να μας βρει αντιμέτωπος στην ελληνική δικαιοσύνη, με τα χαράς. Σήμερα μαθαίνω, Στέφανε, ότι δεν βρήκαν αποτυπώματα, έλεγε ο Κούγιας, δεν βρήκαν αποτυπώματα του Θρασίβουλου, δεν βρήκαν, λέει, αποτυπώματα του 77χρονου εκεί πέρα στο τιμόνι του Κότερου, εκεί που διέλυσε τη... Άκουσε, Αντώνη, ο κύριος Σαράκης, ο οποίος εκτός από νομικός σύμβουλος της εταιρείας του Μακελιό.gr και της εφημερίδος, είναι και ένας καταξιωμένος ποινικολόγος και συμπληκτής μου στο Πανεπιστήμιο. Εγώ δεν αξιώθηκα να πάρω το πτυχίο. Ο κ. Σαράκης είναι ένας καταξιωμένος ποινικολόγος. Δεν διάβαζες, σου άρεσαν οι τρύπες και σένα? Αυτό το οποίο έχω να πω είναι ότι πίσω από την ιστορία της Αίγινας είναι εξαιρετικά πιθανό να κρύβονται παρεμβάσεις πολιτικών προσώπων. Η εφημερίδα Μακελιό αύριο προχωρά σε μια νέα αποκάλυψη και ζητάμε από τις λιμενικές αρχές, οι οποίες δεν έχουν κάνει καθόλου καλά τη δουλειά τους, και δεν το λέμε εμείς αυτό, το λέει ο κ. Κούγιας, ο οποίος είναι επίσης καταξιωμένος ποινικολόγος και είναι δικηγόρος των δημάρχων. Έχουν γίνει σοβαρότατες προαναχητικές παραλήψεις. Ζητάμε λοιπόν σαν εφημερίδα να πάει ο γιος του κυρίου Λαμπουράρη και να πει όσα ξέρει ή όσα άκουσε ή όσα είδε για αυτά τα οποία συνέβησαν στην Αίγινα. Και αυτό γιατί ο γιος του κυρίου Λαμπουράρη, αν δεν γνωρίζει να το πω εγώ, είναι ένα από τα πιο καταξιωμένα μέλη της κοσμοπολίτικης παρέας της Αίγινας. Ασχολείται με θαλάσσια σπορ. Και πού θα ξέρει, και πού μπορεί να ξέρει Είναι διευρυμένος ο κύκλος της παρέας του. Η Αίγινα είναι μια πολύ μικρή παρέα ανθρώπων και θεωρούμε σαν εφημερίδα ότι μπορεί, το λέμε επικουρικά και το λέμε με πολύ καλό σκοπό, μπορεί να συνδράμει στις δικαστικές και τις ανακριτικές αρχές. Και νομίζω ότι είμαστε αφήσαμε. Θα το διαβάσουμε αυτά, θα το διαβάσουμε αύριο. Μην έχουμε αύριο τίποτα άλλες ιστορίες. Θα απαντήσουμε και εμείς διαφορετικά, αγαπητέ μου Αντώνη. Γιατί έχει παραπάει το κακό. Ο Βλαμπουράρης είναι ο υπερυπουργός κυβέρνησης. Και ξέρεις καλά ότι δεν είναι μόνο υπερυπουργός. Γράφει σε ένα καταπληκτικό άρθρο αύριο στη σελίδα 9. Που σέρνει στα εξαμάξι. Ναι, γιατί μου έκανε εντύπωση, Στέφανε. Λέει, μετακινηθήκαμε, λέει, προτιμήσαμε να μετακινηθούμε από τις θέσεις μας παρά από τις ιδέες μας. Του λέω, αυτές είναι μπουρδολογίες. Είναι μπουρδες. Δεν είναι δυνατόν να λέει το δημοψήφισμα του ελληνικού λαού το όχι, να το κάνουν ναι, και να λέει προτιμήσαμε να κάνουμε αυτό, τη θέση μας, παρά τις ιδέες μας. Ποιες είναι οι ιδέες, δηλαδή, να καταλάβω? Ποιες είναι οι ιδέες? Να πω κάτι, επειδή έβγαλες πριν και τον άκουσα, τον κύριο Καλιάνο, ο οποίος είναι ο πρώην παρατηρητής, εκπρόσωπος τύπου του κυρίου Λεβέντη. Ο κύριος Λαμπουράρης, που είναι άτυπος πρωθυπουργός και μπορεί να το διαπιστώσει κανένας από τις αγκαλιές και τους ανακαλισμούς και τις αγάπες και τα λουλούδια που έχει με το παιδί του, με το πνευματικό του παιδί, τον κύριο Πρωθυπουργό. Γνωρίζουμε τις σχέσεις που έχουν. Είναι άρρηκτες οι σχέσεις. Εκτός από άρρηκτες είναι και κάτι παραπάνω. Δεν είναι κακό αυτό, δεν είναι κακό. Δεν είναι είπα ότι είναι κακό, αλλά το θέμα είναι ποιος κυβερνάει το τόπο. Ναι, κυβερνάει ο νόμιμος εκλεγμένα πρωθυπουργός της χώρας ή τον κυβερνάει ένας υπουργός επικρατείας. Εδώ είναι το θέμα λοιπόν. Η παρέα της Αίγινας λοιπόν που κυβερνάει τον τόπο θα πρέπει να εξηγήσει το εξής. Με τίνος παρέμβαση οφείλεται ο κύριος Βασίλης Λεβέντης το να ασπάζεται ως
καιρός άνθρωπος, γυραιός άνθρωπος, το χέρι ενός 40διάφορου πρωθυπουργού, και αυτή είναι η βαθύτερη αιτία παρέτησης του πρώην εκπροσώπου. Μα το γράφει. Μα το γράφει. Τι. Και αυτό δεν είναι κάτι μυστικό. Λέει υπόγειες περιπτύξεις και άθλια διαδικασία προσέγγισης του κόμματος. Δεν κατάλαβα. Το γράφει. Λοιπόν, πάμε, θα τα πούμε αυτά όμως. Θα δούμε και την εφημερίδα μετά. Πάμε λίγο να δούμε με τον κύριο Γιώργο Φίλη, τον άνθρωπο ο οποίος μπορεί να μας εξηγήσει 5 πράγματα να καταλάβουμε. Μπήκε η Τουρκία στη Συρία. Χτύπησε τους Κούρδους ουσιαστικά. Όχι ουσιαστικά, αυτός ήταν ο στόχος. Αυτός ήταν ο στόχος. Οι Κούρδοι προσπαθούν και έχουν επιτυχίες, πρέπει να πούμε, να ενώσουν τα δύο κομμάτια. Αυτό ήταν εδώ και ένα χρόνο και από τη φιλόξενη εκπομπή σας έχουμε πει ότι αναμένεται κουρδική παρέμβαση, εισβολή δηλαδή, στη Βόρειο Συρία, για να μην ενωθούν τα καντόνια, τα δύο, τα ανατολικά με το Αφρίν το δυτικό, διότι καταλαβαίνουμε ότι θα δημιουργούταν κοινό σύνορο της Βόρειας Συρίας, δηλαδή των Κούρδων με την Τουρκία, μήκους 900 περίπου χιλιόμετρων. Το δεύτερος λόγος είναι ότι επειδή έπνεε τα λίστια η εξέγερση και βέβαια οι τζιχαντιστές χάνανε τον πόλεμο, έπρεπε κάτι να γίνει έτσι ώστε να εξασφαλιστεί η ροή στην τζιχαντιστών και λογιστικής υποστήριξης από την Τουρκία προς τη Βόρειο Συρία για να μην ιτηθούν τελικά και στο Χαλέπι. Άρα, αν βάλουμε αυτά τα δύο μαζί, γίνεται κατανοητό ότι η Τουρκία Πούτιν τι κάνει τώρα? Βλέπει ότι μπήκε στη Συρία. Τι κάνει ο Πούτιν? Αυτό που εγώ μπορώ να πω, θα υπενθυμίσω αυτό που λέγαμε και παλιά, είναι μεγάλη δύναμη, δεν υπάρχουν Ρώσοι, Αμερικανοί, καλοί, κακοί, υπάρχουν εμείς και οι άλλοι γενικά και υπάρχουν τα συμφέροντα. Την πρώτη μέρα τα ρωσικά sites στην ουσία μιλήσανε και από εκεί καταλαβαίνεις γιατί εν πάση περιπτώσει ελέγχονται τα ρωσικά sites τι περίπου θα πούνε. Ήταν μια ουδέτερη στάση και δεν το παίζανε γενικά ως πρωτοσέλιδο το τι γινότανε. Από εκεί και ύστερα όμως άρχισαν να γυρνάνε στο μοτίβο που είχαμε τους τελευταίους μήνες. Δηλαδή βλέπουμε sites τα οποία είναι εμβληματικά για το τι ακριβώς συμβαίνει, να μιλάνε πλέον για εισβολή των Τούρκων, να μιλάνε για τζιχαντιστές οι οποίοι... Πώς, τι βλέπει? Κοιτάξτε να δείτε, εγώ η εκτίμησή μου είναι ότι άλλο του είχε πει ο Ερντογάν ότι θα κάνει στην Βόρειο Συρία και άλλο φαίνεται ότι πάει να γίνει. Το οποίο, όπως καταλαβαίνετε, θα υπάρξει αντίδραση και από τους Ρώσους και έως έναν βαθμό. Έρχεται λοιπόν ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, το Αφούσογλου, εδώ. Ναι. Και πάει και συναντιέται με τον Κοτζιά. Για πάμε να δούμε, ρε παιδιά, εκεί στο οροπέδιο της πατρίδας. Μα τους τα είπα. Τους τα είπα. Τα ακούσανε και αυτοί χοντρά. Όσοι τα ακούσαν, γιατί δεν είναι όλοι. Είναι μια θράκα ανθρώπων. Μην νομίζω ότι είναι και πολλοί. Πήγανε λοιπόν εκεί πέρα και τους υποδεχτήκανε. Άκουσε τίποτα από τον Γλου? Ναι. Έδεται θέμα του υποκριτών. Ναι. Βεβαίως. Θα γίνει στον πληθυσμό το 1924. Αντιλαμβάνεστε τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι εκεί πέρα? Μα έτσι λέω. Δεν μιλάω για τους κρίτες, οι οποίοι εξακολουθώ να πιστεύω ότι είναι πατριώτες και πολύ πιο πατριώτες από εμάς. Μιλάω για τους πολιτικούς που παίζουν παιχνίδια στην πλάτη ενός ολόκληρου λαού. Ακριβώς. Και επικίνδυνα παιχνίδια αυτά. Ακριβώς. Θα ρωτήσω τον κύριο Φίλη, επειδή το έθεσε νωρίτερα. Κύριε Φίλη, η εφημερίδα μας προβαίνει άλλο σε μια αποκάλυψη. Έχει σχέση καθόλου η επίσκεψη του Αφούσογλου με τις πεντοζάλες στην Κρήτη και τον κύριο Κοντζάκο αστυνέμοντας ανέβαινε το ανήφορο? Έχει καθόλου σχέση με τα πυρηνικά όπλα τα οποία μετατοπίζονται από την βάση του Ιντσιλίκ στη Ρουμανία? Κοιτάξτε κύριε Χίο, εννοείται ότι έχουν σχέση όλα αυτά. Έχει σχέση επίσης και αυτό το μήνυμα που είχε στείλει ο κύριος Δαβούτογλου μία μέρα πριν τη εισβολή των Συρίων στη Συρία, που σας υπενθυμίζω. Γενικά οι Τουρκοί προσπαθούν αυτή τη στιγμή να εξορροπήσουν την κατάσταση και αυτό που επίσης προσπαθούν να κάνουν είναι να δείξουν ότι, εν πάση περιπτώσει, δεν έχουν διαρρήξει τις σχέσεις τους με την Ευρώπη, δεν έχουν διαρρήξει τις σχέσεις τους με την Ελλάδα, αλλά βέβαια πρέπει να δούμε ότι στην ουσία έχουμε έναν γενικό και σίγουρα έναν γεωπολιτικό αναπροσανατολισμό της Τουρκίας και γενικά ότι υπάρχει περίπτωση... Μήπως μας βάζουν πάλι εμάς μπροστά ως τα απολολότα πρόβατα για να βγάλουμε τα κάστανα από τη φωτιά μεταξύ των Ηνωμένων Πολιτειών και της Ρωσίας? Γιατί πολύ φοβάμαι ότι ο Κοτζιάς δεν είναι διορατικός πολιτικός. Θα πρέπει να προσέξουμε. Θα συμφωνήσω σε κάτι που είπατε. Θα πέσουμε στην παγίδα εκεί μέσα. Είπε ότι το δικταίο άνδρος, το οποίο ο Δίας έβαλε την Ευρώπη και την έκρυψε, ήταν κάτι κατά του αντιρατσιστικού. Ο Δίας ήταν αντιρατσιστής.
Δηλαδή, οδηγούμαστε με δηλώσεις. Ο άνθρωπος φαντάζομαι ότι προσπαθούσε να πει κάτι και το είπε με έναν πολύ άκομψο, κατά την προσωπική μου άποψη, τρόπο, και να συνδέσει το μεταναστευτικό με την ελληνική μυθολογία. Δηλαδή, επειδή η Ευρώπη ήταν, εν πάση περιπτώσει, από τη Φινίκη ήρθε κτλ., υποτίθεται ότι ήταν αντιρατσιστής οδείας. Δηλαδή, είναι όντως ότι δεν πρέπει να προστρέχουμε ως αρρωγή της Τουρκίας σε μια τόσο δύσκολη κατάσταση. Είναι σαφές ότι θα πρέπει να μιλάμε μαζί τους, διότι ακριβώς επειδή είναι στριμωγμένοι, είναι πολύ επικίνδυνοι, αλλά δεν θα πρέπει να είμαστε βασιλικότεροι του βασιλέως. Και έρχομαι σε αυτό που είπε ο κ. Μητσοτάκης και πάμε τώρα και σε ένα άλλο θέμα, Σοφία και Στέφανε, να τα ακούσεις λίγο, να το δεις. Διότι εδώ έχει δημιουργηθεί κάτι το οποίο κάνει μεγάλη εντύπωση. Και επειδή ο ελληνικός λαός, είπες προηγουμένως, ότι οδηγείται σε ατραπούς, έχει πάρα πολλές φορές κοροϊδέψει, έχουν πάρα πολλές φορές κοροϊδέψει ορισμένοι άνθρωποι, έξυπνοι θα έλεγα, με έξυπνο τρόπο. Γι' αυτό και βρισκόμαστε εδώ που βρισκόμαστε, κυρίες και κύριοι. Υπάρχει ένας Αρτέμις Σόρας. Απλά πράγματα και ξερά. Ένας άνθρωπος ο οποίος ανοίγει το ένα γραφείο μετά το άλλο σε όλες τις πόλεις, λέει ότι έχει 600 δισεκατομμύρια δολάρια, ευρώ, λίρες, δεν ξέρω τι έχει, και ότι το χρέος της Ελλάδος μπορεί να πληρωθεί από τον κύριο αυτό. Και εγώ είμαι ο Μέρτο. Ωραία, συμφωνώ. Εγώ όμως θα πω το εξής, Στέφανε. Θα καλέσω την εισαγγελία, διότι η αθλιότητα, η κοροϊδία και η απατεωνιά, το είπε προηγουμένως ο πρόεδρος της ΓΕΣΕΒΕ, κοροϊδέψανε τον ελληνικό λαό από τον Παπανδρέου, έτσι δεν είπατε, κύριε Πρόεδρε, μέχρι και τον Τσίπρα. Όλες οι κυβερνήσεις. Με αυτές τις αηδίες που του λέγανε. Έλεγαν να μην πληρώσει διόδια, κύριε Πρόεδρε. Θυμάστε τον Παπανδρέου που πήγαινε στα διόδια, πώς το λένε, τον Τσίπρα που πήγαινε στα διόδια και έλεγε μην πληρώσετε. Θυμάστε που έλεγε μην πληρώσουμε φόρους. Θυμάστε που έλεγε μην πληρώσουμε έμφυα. Άφησε με να σου πω σε 30 δευτερόλεπτα που είχα συναντηθεί με τον κύριο Σόρα σε μια καφετέρια στα Πατήσια. Ναι. Τον έχω γνωρίσει τον κύριο Σόρα. Ο κύριος Σόρας είναι μια γραφική φυσιογνωμία, ένας άνθρωπος ο οποίος υποστηρίζει ότι έχει ερευνήσει και έχει βρει βενζίνη, υγρό καύσιμο για να πετάνε τα διαστημόπλια στον Άρη. Πρώτον. Ναι. Δεύτερον, είναι ο άνθρωπος ο οποίος ήταν σχετισμένος με την υπόθεση της Τράπεζας Ανατολίας, με κάτι υποθέσεις που είχε βγάλει μαζί με τον φίλο του, τον τότε φίλο του, τον κύριο Τριανταφυλόπουλο. Τα θυμόμαστε αυτά. Και τρίτον, ήρθε στο ραντεβού και επειδή πίναγε ο άνθρωπος, ήρθε με μια ζαμπονοτυρόπιτα. Και όταν τον ρώτησα και του είπα, μα καλά τώρα, είναι δυνατόν πρεστίζεις να αυτό τώρα, εσύ είσαι με ένας μεγαλοεπιχειρηματίας, να άρχισε με τις ζαμπονοτυρόπιτες και να συζητάμε τώρα για τον Άρη και για τους εξωγήινους. Λοιπόν, είναι αστεία τα πράγματα. Όχι, δεν είναι αστεία. Όχι, δεν είναι αστεία, φίλε. Αστεία θα ήταν άμα θα καθόμαστε εδώ πέρα και θα λέγαμε αστεία. Ο Μίστερ Ζαμπονοτυρόπιτα. Δεν ξέρω τι είναι. Ξέρω ότι ξελογιάζει, παραμυθιάζει τον ελληνικό λαό. Και εγώ καλώ την εισαγγελία, διότι μέχρι εδώ και μη παρέκει. Θα σου κάνει μήνυση. Ποιουνού? Θα σου κάνει μήνυση. Να μου κάνει μήνυση. Να θέλω να μου πληρώσει, όχι. Θέλω, άκου να δεις, δίνει στον κόσμο να δώσουν, λέει, μια υπεύθυνη δήλωση, όσα χρωστάνε, να τα στείλει ο κόσμος στην εφορία, όσα χρωστάνε να τα βάλουν, λέει, στο λογαριασμό του Σόρα. Όχι, κύριε Σόρα, όσα χρωστάει ο Μιλονάκης, θα έρθεις να τα πληρώσουμε μαζί. Θα πάμε στην τράπεζά σου, θα πάρεις λεφτά και θα πάμε στην εφορία να τα πληρώσεις. Όσα χρωστάει ο κύριος Φίλης, εδώ είναι. Όσα χρωστάει όχι, Στέφανε, η πλάκα μέχρι εδώ. Δέχεσαι, κύριε Πρόεδρε, να πιστέψουμε τον κύριο Σόρα να πάει να πληρώσει όσα χρωστάς? Αυτή ήταν η δουλειά του. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Και πουλάγε αυτοκίνητα. Δεν ξέρω τι έκανε. Τι έκανε? Λοιπόν, άστο τώρα. Τι έκανε? Σου λέω, ήταν έμπορος αυτοκινήτων. Ο δικηγόρος κάποιων ανθρώπων που τον κυνηγούσανε ήταν συμφοιτητής μου στο πανεπιστήμιο. Γιατί τον κυνηγούσανε? Γιατί πουλάγε αυτοκίνητα, από ό,τι μου είχε πει ο κύριος Αντίοχος, δικηγόρος τότε των θυμάτων, των φερόμενων νοστιμάτων στην Πάτρα. Είχα μιλήσει μαζί του, είναι συμφοιτητής μου ο Στάτης ο Αντίοχος. Ας βγει ο άνθρωπος να τα πει. Εξακολουθούν να υπάρχουν αυτές τις δικογραφίες. Ρε αδερφέ,
πρέπει... αυτοκίνητα και ξέχναγε να δώσει τα αυτοκίνητα στους ανθρώπους που τα πουλάνε. Δεν ξέρω τι έκανε. Εγώ ξέρω ότι αυτό το πράγμα είναι άξι της μοίρας. πρέπει να σταματήσει να μπει εισαγγελέας, να το βουτήξει, να τελειώνει ή να πάει να πληρώσει όλα αυτά τα οποία χρωστάει ο ελληνικός λαός. Τα παραμύθια, κύριε Ζώρα, τελειώσανε. Ωραία, τότε να πάει. Τελειώσανε. Εγώ θα είμαι μαζί σου αν μου πληρώσεις ό,τι χρωστάω. Αν πληρώσεις την κυρία Παραδίση, εδώ που είμαστε σε μια παρέα, όλοι στην παρέα, πάμε αύριο το πρωί σε εφορίες, να πάει να τα πληρώσεις του Σαράκη, του κυρίου Προέδρου, και εγώ θα είμαι μαζί σου. Αλλά να δω λεφτά, όχι η παραμύθια της Καλυμάς. Σέφανε, πώς βγαίνεις αύριο? Ορίστε εδώ πέρα, αυτό εδώ πέρα, παιδιά, είναι, εδώ κοιτάξτε, το Twitter, γελάει το Twitter όλο και λέει τρόπος πληρωμής του έμφυα. Υπάρχει, λέει, ο τρόπος πληρωμής πιστωτική κάρτα. Υπάρχει και το κερασάκι, κερνάει ο Σόρας. Υπάρχουν άνθρωποι που γεμίζουν ασφυκτικά τα γραφεία του Σόρα, τα οποία ξεφυτρώνουν σαν μανιτάρια σε όλη την Ελλάδα. Τέτοιοι ηλίθιοι, λοιπόν, μας φέρανε στην κατάσταση που μας φέρανε. Ψηφίζουν τους ίδιους ηλίθιους πολιτικούς κατσαπλιάδες που ψηφίζουν. Δεν μπορώ να αποκαλέσω ηλίθιους ανθρώπους που δεν με ενδιαφέρει τι μπορεί να κάνει, Στέφανε. Ψάχνουν μια ελπίδα. Όχι, δεν υπάρχει. Δεν υπερασπίζομαι κανέναν. Τι ελπίδα υπάρχει? Ελπίδα σοβαρή. Να πάρω το Γιώργο το Φίλη να πάει να μου πληρώσει το έμφυα. Όχι να μου λέει έχω 600 δισεκατομμύρια. Ψάχνουν ελπίδα στους ώρες. Που πάνε και μπλέκουνε, αντί για ορθοδοξία, μπλέκουνε εκεί πέρα. Δεν ξέρω τι θρησκείες να πούμε εκεί πέρα και έρχονται και κάνουν βουντού στον κόσμο, τις βλακίες της Καλυμάς. Άντε μπράβο, λοιπόν, αρκετά. Λοιπόν, πώς βγαίνεις αύριο να κλείσουμε? Σου είπα από την αρχή, εμείς καλούμε τον καταξιωμένο επιχειρηματία και αντιπρόεδρο της εργολαβικής εταιρείας του πατέρα του, τον ιό Μιχάλη Φλαμπουράρη, να πάει να καταθέσει εάν γνωρίζει για το θέμα της αιματομωμένης τραγωδίας της Αίγινας, και νομίζω είμαι σαφέστατος αυτό που λέω. Και πώς θα ξέρει, πώς θα ξέρει ο άνθρωπος? Χωρίς μομφή. Χωρίς μομφή. Χωρίς μομφή, έτσι, για να το καταλάβω. Τέλος. Εντάξει. Ξέρει. Λοιπόν, καλή επιτυχία. Τετάρτη θα τα ξαναπούμε. Να είσαι καλά. Αύριο έχουμε διαδικασία διαγωνισμού καναλιών, να ξέρεις. Ένα λεπτό. Μην κλείνεις, ένα λεπτό. Έμαθες ότι ένας καναλάρχης έδωσε επιταγή από το Hong Kong? Ναι, το έμαθα, ήταν επίτηδες το έκανε, ρε παιδί μου. Θέλει να πάρει θεματική άδεια ο Βριώνης. Μην γελάς. Ρε, θεματική άδεια τους δουλεύει όλους ο Βριώνης. Δεν έχεις καταλάβει ακόμα τι εστί Βριώνης. Εσύ και ο Μπαρμπαλέκος, οι δυο σας παίζετε μπάλα. Οι δυο σας. Ο Μπαρμπαφίλιππος και ο Μπαρμπαλέκος. Καληνύχτα, Στέφανε. Να είσαι καλά. Λοιπόν, να καλύψω το φίλο μου, τον Παύλο Τσαράκη. Μόνο ένα σχόλιο για αυτό που είπαμε, έτσι, ότι ο Σόρας δεν είναι Σόρος. Δεν ξέρω τι είναι Σόρας. Ο Σόρας το παίζει Σόρος. Λεφτά έχει. Πληρώνει τον ελληνικό λαό. Ο Σόρας δεν είναι Σόρος. Και οι Έλληνες θα πρέπει να αναζητήσουν λύσεις και ελπίδα στον ορθό δρόμο. Για να μην τους κοροϊδεύει. Λοιπόν, θα τελειώνουμε. Έχει ταλαιπωρηθεί τα ελληνικά συμφέροντα από το Σόρο. Μην ταλαιπωρηθούμε και από το Σόρο. Καλή επιτυχία, θα είμαστε πάντα δίπλα σας. Ό,τι θέλετε θα αρχίσετε να τα λέτε εδώ πέρα, να τους βρίζουμε μαζί για να καταλάβουν, να ξυπνήσουν, να ακούνε τους μικρομεσαίους. Μπας και γίνει καμιά επιχειρησούλα και δουλέψει κανένας άνθρωπος, όχι τίποτα άλλο. Και στο τέλος θα πάμε όλοι μαζί στο διάολο, όπως μας πάνε αυτοί εδώ πέρα. Έτσι είναι, να καληνυχτήσω τον κύριο Γιώργο Φίλη. Πότε αρχίζει η σεζόν για σας? Μέσα Σεπτέμβρη. Εκεί στο Αμερικάνικο Κολέγιο, έτσι. Ναι. Εντάξει, καθηγητής στο Αμερικάνικο Κολέγιο των Ευρωπαϊκών Θεμάτων ο κύριος Γιώργος Φίλης, διδάκτορας γεωπολιτικής. Να καληνυχτήσουμε, Σοφία, και εμείς. Καλό βράδυ σε όλους, αύριο πάλι. Καλό βράδυ από τη Σοφία την Παράδειση. Καλό βράδυ από μένα, κυρίες και κύριοι. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.
Βιοτερμαφή. Αληφή εξειδικευμένης δράσης με τη δύναμη της φύσης και την τεχνογνωσία.
Βιοτερμαφή. Αληφή εξειδικευμένης δράσης με τη δύναμη της φύσης και την τεχνογνωσία.
ένας μεγαλοεπιχειρηματίας να άρχισε με τις ζαμπονοτηρόπιτες και να συζητάμε τώρα για τον Άρη και για τους εξωγήινους. Λοιπόν, είναι αστεία τα πράγματα. Όχι, δεν είναι αστεία. Όχι, δεν είναι αστεία, φίλε. Αστεία θα ήταν άμα θα καθόμαστε εδώ πέρα και θα λέγαμε αστεία. Ο Μίστερ Ζαμπονοτηρόπιτας. Δεν ξέρω τι είναι. Ξέρω ότι ξελογιάζει, παραμυθιάζει τον ελληνικό λαό. Και εγώ καλώ την εισαγγελία, διότι μέχρι εδώ και μη παρέκει. Θα σου κάνει μήνυση. Ποιουνό? Θα σου κάνει μήνυση. Να μου κάνει μήνυση. Να θέλω να μου πληρώσει, όχι. Θέλω, άκου να δεις, βγάζει δίνει στον κόσμο να δώσουν, λέει, μια υπεύθυνη δήλωση. Όσα χρωστάνε, να τα στείλει ο κόσμος στην εφορία, όσα χρωστάνε να τα βάλουν, λέει, στο λογαριασμό του Σόρα. Όχι, κύριε Σόρα. Όσα χρωστάει ο Μιλονάκης, θα έρθεις να τα πληρώσουμε μαζί. Θα πάμε στην τράπεζά σου, θα πάρεις λεφτά και θα πάμε στην εφορία να τα πληρώσεις. Όσα χρωστάει ο κύριος Φίλης, εδώ είναι. Όσα χρωστάει όχι, Στέφανε. Η πλάκα μέχρι εδώ. Δέχεσαι, κύριε Πρόεδρε, να πιστέψουμε τον κύριο Σόρα να πάει να πληρώσει όσα χρωστάς? Αυτή ήταν η δουλειά του. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Και πούλαγε αυτοκίνητα. Δεν ξέρω τι έκανε. Τι έκανε? Λοιπόν, άστο τώρα. Τι έκανε? Σου λέω, ήταν έμπορος αυτοκινήτων. Ο δικηγόρος κάποιων ανθρώπων που τον κυνηγούσανε ήταν συμφοιτητής μου στο πανεπιστήμιο. Γιατί τον κυνηγούσανε? Γιατί πούλαγε αυτοκίνητα, από ό,τι μου είχε πει ο κύριος Αντίοχος, δικηγόρος τότε των θυμάτων, των φερόμενων νοστιμάτων στην Πάτρα. Είχα μιλήσει μαζί του, είναι συμφοιτητής μου ο Στάτης ο Αντίοχος. Ας βγει ο άνθρωπος να τα πει. Εξακολουθούν να υπάρχουν αυτές οι δικογραφίες. Ρε αδερφέ, πρέπει αυτοκίνητα και ξέχναγε να δώσει τα αυτοκίνητα στους ανθρώπους που τα πουλάνε. Δεν ξέρω τι έκανε. Εγώ ξέρω ότι αυτό το πράγμα είναι άξι της μοίρας. Πρέπει να σταματήσει να μπει η εισαγγελέας, να το βουτήξει, να τελειώνει ή να πάει να πληρώσει όλα αυτά τα οποία χρωστάει ο ελληνικός λαός. Τα παραμύθια, κύριε Ζώρα, τελειώσανε. Ωραία, τότε να πάει. Τελειώσανε. Εγώ θα είμαι μαζί σου αν μου πληρώσεις ό,τι χρωστάω. Αν πληρώσεις την κυρία Παραδίση, εδώ που είμαστε σε μια παρέα, όλοι στην παρέα, πάμε αύριο το πρωί στις εφορίες, να πάει να τα πληρώσεις του Σαράκη, του κυρίου Προέδρου, και εγώ θα είμαι μαζί σου. Αλλά να δω λεφτά, όχι η παραμύθια της Καλιμάς. Στέφανε, πώς βγαίνεις αύριο? Ορίστε εδώ πέρα, αυτό εδώ πέρα, παιδιά, είναι, εδώ κοιτάξτε, το Twitter, γελάει το Twitter όλο και λέει τρόπος πληρωμής του έμφυα. Υπάρχει, λέει, ο τρόπος πληρωμής πιστωτική κάρτα. Υπάρχει και το κερασάκι, κερνάει ο Σόρας. Υπάρχουν άνθρωποι που γεμίζουν ασφυκτικά τα γραφεία του Σόρα, τα οποία ξεφυτρώνουν σαν μαγνητάρια σε όλη την Ελλάδα. Τέτοιοι ηλίθιοι, λοιπόν, μας φέρανε στην κατάσταση που μας φέρανε. Ψηφίζουν τους ίδιους ηλίθιους πολιτικούς κατσαπλιάδες που ψηφίζουν. Δεν μπορώ να αποκαλέσω ηλίθιους ανθρώπους που δεν με ενδιαφέρει τι μπορεί να κάνει, Στέφανε. Ψάχνουν μια ελπίδα. Όχι, δεν υπάρχει. Δεν υπερασπίζομαι κανέναν. Τι ελπίδα υπάρχει? Ελπίδα σοβαρή. Να πάρω το Γιώργο το Φίλη να πάει να μου πληρώσει το έμφυα. Όχι να μου λέει έχω 600 δισεκατομμύρια. Ψάχνουν ελπίδα στους ώρες. Που πάνε και μπλέκουνε, αντί για ορθοδοξία, μπλέκουνε εκεί πέρα. Δεν ξέρω τι θρησκείες να πούμε εκεί πέρα και έρχονται και κάνουν βουντού στον κόσμο, τις βλακίες της Καλιμάς. Άντε μπράβο, λοιπόν, αρκετά. Λοιπόν, πώς βγαίνεις αύριο να κλείσουμε? Σου είπα από την αρχή, εμείς καλούμε τον καταξιωμένο επιχειρηματία και αντιπρόεδρο της εργολαβικής εταιρείας του πατέρα του, τον ιό Μιχάλη Φλαμπουράρη, να πάει να καταθέσει εάν γνωρίζει για το θέμα της αιματομωμένης τραγωδίας της Αίγινας, και νομίζω είμαι σαφέστατος αυτό που λέω. Και πώς θα ξέρει, πώς θα ξέρει ο άνθρωπος? Χωρίς μομφή. Χωρίς μομφή. Χωρίς μομφή, έτσι, για να το καταλάβω. Τέλος. Εντάξει. Ξέρει. Λοιπόν, καλή επιτυχία. Τετάρτη θα τα ξαναπούμε. Να είσαι καλά. Αύριο έχουμε διαδικασία διαγωνισμού καναλιών, να ξέρεις. Ένα λεπτό, μην κλείνεις, ένα λεπτό. Έμαθες ότι ένας καναλάρχης έδωσε επιταγή από το Hong Kong? Ναι, το έμαθα, ήταν επίτηδες το έκανε, ρε παιδί μου. Θέλει να πάρει θεματική άδεια ο Βριώνης. Μην γελάς. Ρε, θεματική άδεια τους δουλεύει όλους ο Βριώνης. Δεν έχεις καταλάβει ακόμα τι εστί Βριώνης. Εσύ και ο Μπαρμπαλέκος, οι δυο σας παίζετε μπάλα. Οι δυο σας. Ο Μπαρμπαφίλιππος και ο Μπαρμπαλέκος. Καλή νύχτα, Στέφανε. Να είσαι καλά. Λοιπόν, να καλύψω το φίλο μου, τον Παύλο Τσαράκη. Μόνο ένα σχόλιο για αυτό που είπαμε, έτσι, ότι ο Σόρας δεν είναι Σόρος. Δεν ξέρω τι είναι Σόρας. Ο Σόρας το παίζει Σόρος. Λεφτά έχει?
Πληρώνει τον ελληνικό λαό. Ο Σόρας δεν είναι Σόρος. Ωραία. Και οι Έλληνες ναι. θα πρέπει να αναζητήσουν λύσεις και ελπίδα στον ορθό για να μην τους κοροϊδεύει. Λοιπόν, τελειώνουμε. Έχει ταλαιπωρηθεί τα ελληνικά συμφέροντα από το Σόρο. Μην ταλαιπωρηθούμε και από το Σόρο. Πρόεδρος ΓΕΣΕΒΕ. Καλή επιτυχία, θα είμαστε πάντα δίπλα σας. Ό,τι θέλετε θα αρχίσετε να τα λέτε εδώ πέρα, να τους βρίζουμε μαζί για να καταλάβουν να ξυπνήσουν. Να ακούνε τους μικρομεσαίους, μπας και γίνει καμιά επιχειρησούλα και δουλέψει κανένας άνθρωπος, όχι τίποτα άλλο. Και στο τέλος θα πάμε όλοι μαζί στο διάολο, όπως μας πάνε αυτοί εδώ πέρα. Έτσι είναι, δυστυχώς. Να καληνυχτήσω τον κύριο Γεωργοφίλη. Πότε αρχίζει η σεζόν για σας? Μέσα Σεπτέμβρη. Εκεί στο Αμερικάνικο Κολέγιο, έτσι. Ναι. Εντάξει, καθηγητής στο Αμερικάνικο Κολέγιο των Ευρωπαϊκών Θεμάτων ο κύριος Γιώργος Φίλης, διδάκτορας γεωπολιτικής. Να καληνυχτήσουμε, Σοφία, και εμείς. Καλό βράδυ σε όλους, αύριο πάλι. Καλό βράδυ από τη Σοφία την Παράδειση. Καλό βράδυ από μένα, κυρίες και κύριοι. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας. Τον κύριο Γιώργο Φίλη, τον κύριο Γιώργο Καβαθά, τον πρόεδρο ΓΕΣΕΒΕ και τον κύριο Παύλο Σαράκη. Να πούμε την καλησπέρα στα γραφεία, στο Στέφανο Δοχείο, να πάμε μέχρι τα γραφεία της εφημερίδας Μακελιό και του Μακελιό.gr. Καλησπέρα, Στέφανε. Καλησπέρα. Μας ακούς καλά? Γιατί είχαμε κάποιο πρόβλημα με το Skype. Τι έγινε? Δεν είχαμε πρόβλημα με το Skype. Αντιλαμβάνεσαι τώρα, είναι περίεργες ημέρες. Ο Μπαρμπαλέκος, η Μπαρμπαλέκαινα, ξέρεις τι συμβαίνει. Τα ξέρεις αυτά τώρα. Δεν ξέρω τίποτα εγώ. Είσαι παλιά καραβάνα στο... Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Εσύ μου τα ανακατεύεις εκεί πέρα όλα. Και μου βάζεις κάτι περίεργα πρωτοσέλιδα και τρελαίνομαι. Το σημερινό το πρωτοσέλιδο το έχεις δει? Τα βλέπεις καταρχάς το πρωτοσέλιδο και έχω και το νομικό σύμβουλο εδώ πέρα, τον Παύλο του Σαράκη. Για να δούμε το πρωτοσέλιδο το σημερινό του Μακελιό. Θαυμάσετε. Όταν το έχουμε, παιδιά, να δείτε τι βγάζει. Τι είναι αυτά που το επιτρέπεις να βγάζει? Καταρχάς του κάνει μήνυση ο Μπάρμπα Φλαμπουράρης, ο άλλος ο Γιώργος Σταθάκης. Χαρά μου να υπερασπίζουμε την και αποκαλύψεις και όποιος θέλει από τους υπουργούς να μας βρει αντιμέτωπος στην ελληνική δικαιοσύνη, με τα χαράς. Σήμερα μαθαίνω, Στέφανε, ότι δεν βρήκαν αποτυπώματα, έλεγε ο Κούγιας, δεν βρήκαν αποτυπώματα του Θρασίβουλου, δεν βρήκαν, λέει, αποτυπώματα του 77χρονου εκεί πέρα στο τιμόνι του Κότερου, εκεί που διέλυσε τη... Άκουσε, Αντώνη, ο κύριος Σαράκης, ο οποίος εκτός από νομικός σύμβουλος της εταιρείας του Μακελιό.gr και της εφημερίδος, είναι και ένας καταξιωμένος ποινικολόγος και συμπληκτής μου στο Πανεπιστήμιο. Εγώ δεν αξιώθηκα να πάρω το πτυχίο. Ο κ. Σαράκης είναι ένας καταξιωμένος ποινικολόγος. Δεν διάβαζες, σου άρεσαν οι τρύπες και σένα. Αυτό το οποίο έχω να πω είναι ότι πίσω από την ιστορία της Αίγινας είναι εξαιρετικά πιθανό να κρύβονται παρεμβάσεις πολιτικών προσώπων. Η εφημερίδα Μακελιό αύριο προχωρά σε μια νέα αποκάλυψη και ζητάμε από τις λιμενικές αρχές, οι οποίες δεν έχουν κάνει καθόλου καλά τη δουλειά τους, και δεν το λέμε εμείς αυτό, το λέει ο κ. Κούγιας, ο οποίος είναι επίσης καταξιωμένος ποινικολόγος και είναι δικηγόρος των δημάρχων. Έχουν γίνει σοβαρότατες προαναχητικές παραλήψεις. Ζητάμε λοιπόν σαν εφημερίδα να πάει ο γιος του κυρίου Λαμπουράρη και να πει όσα ξέρει ή όσα άκουσε ή όσα είδε για αυτά τα οποία συνέβησαν στην Αίγυπτο. Και αυτό γιατί ο γιος του κυρίου Λαμπουράρη, αν δεν γνωρίζει να το πω εγώ, είναι ένα από τα πιο καταξιωμένα μέλη της κοσμοπολίτικης παρέας της Αίγυπτος. Ασχολείται με θαλάσσια σπορ. Και πού θα ξέρει, και πού μπορεί να ξέρει Είναι διευρυμένος ο κύκλος της παρέας του. Η Αίγυπτο είναι μια πολύ μικρή παρέα ανθρώπων και θεωρούμε σαν εφημερίδα ότι μπορεί, το λέμε επικουρικά και το λέμε με πολύ καλό σκοπό, μπορεί να συνδράμει στις δικαστικές και τις ανακριτικές αρχές. Και νομίζω ότι μας τα αφήσαμε. Θα το διαβάσουμε αυτά, θα το διαβάσουμε αύριο. Μην έχουμε αύριο τίποτα άλλες ιστορίες. Θα απαντήσουμε και εμείς διαφορετικά, αγαπητέ μου Άντων.
Γιατί έχει παραπάει το κακό. Ο Βλαβουράρης είναι ο υπερυπουργός της κυβέρνησης. Και ξέρεις καλά ότι δεν είναι μόνο υπερυπουργός. Γράφει σε ένα καταπληκτικό άρθρο αύριο στη σελίδα 9. Που σέρνει στα εξαμάξι. Ναι, γιατί μου έκανε εντύπωση, Στέφανε. Λέει, μετακινηθήκαμε, λέει, προτιμήσαμε να μετακινηθούμε από τις θέσεις μας παρά από τις ιδέες μας. Του λέω, αυτές είναι μπουρδολογίες. Είναι μπουρδες. Δεν είναι δυνατόν να λέει το δημοψήφισμα του ελληνικού λαού το όχι, να το κάνουν ναι και να λέει προτιμήσαμε να κάνουμε αυτό, τη θέση μας, παρά τις ιδέες μας. Ποιες είναι οι ιδέες, δηλαδή, να καταλάβω. Ποιες είναι οι ιδέες. Να πω κάτι, επειδή έβγαλες πριν και τον άκουσα, τον κύριο Καλιάνο, ο οποίος είναι ο πρώην παρατηρητής, εκπρόσωπος τύπου του κυρίου Λεβέντη. Ο κύριος Βλαβουράρης, που είναι άτυπος πρωθυπουργός και μπορεί να το διαπιστώσει κανένας από τις αγκαλιές και τους ανακαλισμούς και τις αγάπες και τα λουλούδια που έχει με το παιδί του, με το πνευματικό του παιδί, τον κύριο Πρωθυπουργό. Γνωρίζουμε τις σχέσεις που έχουν. Είναι άρρηκτες οι σχέσεις. Εκτός από άρρηκτες είναι και κάτι παραπάνω. Δεν είναι κακό αυτό, δεν είναι κακό. Δεν είναι είπα ότι είναι κακό, αλλά το θέμα είναι ποιος κυβερνάει το τόπο. Ναι, κυβερνάει ο νόμιμος εκλεγμένα πρωθυπουργός της χώρας ή τον κυβερνάει ένας υπουργός επικρατείας. Εδώ είναι το θέμα λοιπόν. Η παρέα της Έγινας λοιπόν που κυβερνάει τον τόπο θα πρέπει να εξηγήσει το εξής. Με τίνος παρέμβαση οφείλεται ο κύριος Βασίλης Λεβέντης το να ασπάζεται ως γέρος άνθρωπος, γυρεός άνθρωπος το χέρι ενός 40διάφορου πρωθυπουργού και αυτή είναι η βαθύτερη αιτία παρέτησης του πρώην εκπροσώπου Μα το γράφει. Μα το γράφει. Τι. Και αυτό δεν είναι κάτι μυστικό. Λέει υπόγειες περιπτύξεις και άθλια διαδικασία προσέγγισης του κόμματος. Δεν κατάλαβα. Το γράφει. Λοιπόν, πάμε, θα τα πούμε αυτά όμως. Θα δούμε και την εφημερίδα μετά. Πάμε λίγο να δούμε με τον κύριο Γιώργο Φίλη, τον άνθρωπο ο οποίος μπορεί να μας εξηγήσει 5 πράγματα να καταλάβουμε. Μπήκε η Τουρκία στη Συρία. Χτύπησε τους Κούρδους ουσιαστικά. Όχι ουσιαστικά, αυτός ήταν ο στόχος. Αυτός ήταν ο στόχος. Οι Κούρδοι προσπαθούν και έχουν επιτυχίες, πρέπει να πούμε, να ενώσουν τα δύο κομμάτια. Αυτό ήταν εδώ και ένα χρόνο και από τη φιλόξενη εκπομπή σας έχουμε πει ότι αναμένεται κουρδική παρέμβαση, εισβολή δηλαδή, στη Βόρειο Συρία για να μην ενωθούν τα καντόνια, τα δύο, τα ανατολικά με το Αφρίν το δυτικό, διότι καταλαβαίνουμε ότι θα δημιουργούταν κοινό σύνορο της Βόρειας Συρίας, δηλαδή των Κούρδων με την Τουρκία, μήκους 900 περίπου χιλιόμετρων. Το δεύτερος λόγος είναι ότι επειδή έπαιρνε τα λίστια η εξέγερση και βέβαια οι τζιχαντιστές χάνανε τον πόλεμο, έπρεπε κάτι να γίνει έτσι ώστε να εξασφαλιστεί η ροή στην τζιχαντιστών και λογιστικής υποστήριξης από την Τουρκία προς τη Βόρειο Συρία για να μην ιτηθούν τελικά και στο Χαλέπι. Άρα, αν βάλουμε αυτά τα δύο μαζί, γίνεται κατανοητό ότι η Τουρκία Πούτιν τι κάνει τώρα. Βλέπει ότι μπήκε στη Συρία. Τι κάνει ο Πούτιν. Αυτό που εγώ μπορώ να πω, θα υπενθυμίσω αυτό που λέγαμε και παλιά, είναι μεγάλη δύναμη, δεν υπάρχουν Ρώσοι, Αμερικανοί, καλοί, κακοί, υπάρχουν εμείς και οι άλλοι γενικά και υπάρχουν τα συμφέροντα. Την πρώτη μέρα τα ρωσικά sites στην ουσία μιλήσανε και από εκεί καταλαβαίνεις γιατί εν πάση περιπτώσει ελέγχονται τα ρωσικά sites τι περίπου θα πούνε. Ήταν μια ουδέτερη στάση και δεν το παίζανε γενικά ως πρωτοσέλιδο το τι γινότανε. Από εκεί και ύστερα όμως άρχισαν να γυρνάνε στο μοτίβο που είχαμε τους τελευταίους μήνες. Δηλαδή βλέπουμε sites τα οποία είναι εμβληματικά για το τι ακριβώς συμβαίνει, να μιλάνε πλέον για εισβολή των Τούρκων, να μιλάνε για τζιχαντιστές οι οποίοι... Πώς, τι βλέπει. Κοιτάξτε να δείτε, η εκτίμησή μου είναι ότι άλλο του είχε πει ο Ερντογάν ότι θα κάνει στην Βόρειο Συρία και άλλο φαίνεται ότι πάει να γίνει. Το οποίο, όπως καταλαβαίνετε, θα υπάρξει αντίδραση και από τους Ρώσους και έως έναν βαθμό. Έρχεται λοιπόν ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, το Αφούσογλου εδώ. Ναι. Και πάει και συναντιέται με τον Κοντζιά. Για πάμε να δούμε, ρε παιδιά, εκεί στο οροπέδιο της πατρίδας. Μα τους τα είπα. Τους τα είπα. Τα ακούσανε και αυτοί χοντρά. Όσοι τα ακούσαν, γιατί δεν είναι όλοι. Είναι μια θράκα ανθρώπων. Μην νομίζω ότι είναι και πολλοί. Πήγανε λοιπόν εκεί πέρα και τους υποδεχτήκανε. Άκουσε τίποτα από τον Γλου. Ναι. Έδεσε θέμα τουρκοκριτών. Ναι. Βεβαίως. Θα γίνει στον πληθυσμό το 1924. Αντιλαμβάνεστε τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι εκεί πέρα. Μα έτσι λέω. Δεν μιλάω για τους Κρήτες, οι οποίοι εξακολουθώ να πιστεύω ότι είναι πατριώτες και πολύ πιο πατριώτες από εμάς. Μιλάω για τους πολιτικούς που παίζουν παιχνίδια στην πλάτη ενός ολόκληρου λαού. Ακριβώς. Είναι επικίνδυνα παιχνίδια αυτά. Ακριβώς. Θα ρωτήσω τον κύριο Φίλη, επειδή το έθεσε νωρίτερα. Κύριε Φίλη, η εφημερίδα μας προβαίνει άτοση μια αποκάλυψη. Έχει σχέση καθόλου η επίσκεψη Σταυρού
από την βάση του Ιντσιλίκ στη Ρουμανία. Κοιτάξτε κύριε Χίο, εννοείται ότι έχουν σχέση όλα αυτά. Έχει σχέση επίσης και αυτό το μήνυμα που είχε στείλει ο κύριος Δαβούτογλου μία μέρα πριν τη εισβολή των Συρίων στη Συρία, που σας υπενθυμίζω. Γενικά οι Τουρκοί προσπαθούν αυτή τη στιγμή να εξορροπήσουν την κατάσταση και αυτό που επίσης προσπαθούν να κάνουν είναι να δείξουν ότι, εν πάση περιπτώσει, δεν έχουν διαρρήξει τις σχέσεις τους με την Ευρώπη, δεν έχουν διαρρήξει τις σχέσεις τους με την Ελλάδα, αλλά βέβαια πρέπει να δούμε ότι στην ουσία έχουμε έναν γενικό και σίγουρα έναν γεωπολιτικό αναπροσανατολισμό της Τουρκίας και γενικά ότι υπάρχει περίπτωση... Μήπως μας βάζουν πάλι εμάς μπροστά ως τα απολολότα πρόβατα για να βγάλουμε τα κάστανα από τη φωτιά μεταξύ των Ηνωμένων Πολιτειών και της Ρωσίας, γιατί πολύ φοβάμαι ότι ο Κοτζιάς δεν είναι διορατικός πολιτικός. Θα πρέπει να προσέξουμε. Θα συμφωνήσω σε κάτι που είπατε. Θα πέσουμε στην παγίδα εκεί μέσα. Είπε ότι το δικταίο άνδρος, το οποίο ο Δίας έβαλε την Ευρώπη και την έκρυψε, ήταν κάτι κατά του αντιρατσιστικού. Ο Δίας ήταν αντιρατσιστής. Δηλαδή, οδηγούμαστε με δηλώσεις. Ο άνθρωπος φαντάζομαι ότι προσπαθούσε να πει κάτι και το είπε με έναν πολύ άκομψο κατά την προσωπική μου άποψη τρόπο και να συνδέσει το μεταναστευτικό με την ελληνική μυθολογία. Δηλαδή, επειδή η Ευρώπη ήταν, εν πάση περιπτώσει, από τη Φινίκη ήρθε κτλ., υποτίθεται ότι ήταν αντιρατσιστής ο Δίας. Δηλαδή, είναι όντως ότι δεν πρέπει να προστρέχουμε ως αρρωγή της Τουρκίας σε μια τόσο δύσκολη κατάσταση. Είναι σαφές ότι θα πρέπει να μιλάμε μαζί τους, διότι ακριβώς επειδή είναι στριμωγμένοι είναι πολύ επικίνδυνοι, αλλά δεν θα πρέπει να είμαστε βασιλικότεροι του βασιλέως και έρχομαι σε αυτό που είπε ο κύριος Μητσοτάκης και πάμε τώρα και σε ένα άλλο θέμα, Σοφία και Στέφανε, να τα ακούσεις λίγο, να το δεις. Διότι εδώ έχει δημιουργηθεί κάτι το οποίο κάνει μεγάλη εντύπωση. Και επειδή ο ελληνικός λαός, είπες προηγουμένως, ότι οδηγείται σε ατραπούς, έχει πάρα πολλές φορές κοροϊδέψει ορισμένοι άνθρωποι, έξυπνοι θα έλεγα, με έξυπνο τρόπο. Γι' αυτό και βρισκόμαστε εδώ που βρισκόμαστε, κυρίες και κύριοι. Υπάρχει ένας Αρτέμις Σόρας. Απλά πράγματα και ξερά. Ένας άνθρωπος ο οποίος ανοίγει το ένα γραφείο μετά το άλλο, σε όλες τις πόλεις, λέει ότι έχει 600 δισεκατομμύρια δολάρια, ευρώ, λίρες, δεν ξέρω τι έχει, και ότι το χρέος της Ελλάδος μπορεί να πληρωθεί από τον κύριο αυτό. Και εγώ είμαι ο Μέρτο. Ωραία, συμφωνώ. Εγώ όμως θα πω το εξής, Στέφανε. Θα καλέσω την εισαγγελία, διότι η αθλιότητα, η κοροϊδία και η απατεωνιά, το είπε προηγουμένως ο πρόεδρος της ΓΕΣΕΒΕ, κοροϊδέψανε τον ελληνικό λαό από τον Παπανδρέου, έτσι δεν είπατε κύριε πρόεδρε, μέχρι και τον Τσίπρα, όλες οι κυβερνήσεις. Με αυτές τις αηδίες που του λέγανε. Έλεγαν να μην πληρώσει διόδια, κύριε πρόεδρε. Θυμάστε τον Παπανδρέου που πήγαινε στα διόδια, πώς το λένε, τον Τσίπρα που πήγαινε στα διόδια και έλεγε μην πληρώσετε. Θυμάστε που έλεγε μην πληρώσουμε φόρους. Θυμάστε που έλεγε μην πληρώσουμε έμφυα. Άφησε με να σου πω σε 30 δευτερόλεπτα που είχα συναντηθεί με τον κύριο Σόρα σε μια καφετέρια στα Πατήσια. Ναι. Τον έχω γνωρίσει τον κύριο Σόρα. Ο κύριος Σόρας είναι μια γραφική φυσιογνωμία, ένας άνθρωπος ο οποίος υποστηρίζει ότι έχει ερευνήσει και έχει βρει βενζίνη, υγρό καύσιμο για να πετάνε τα διαστημόπλια στον Άρη. Πρώτον. Ναι. Δεύτερον, είναι ο άνθρωπος ο οποίος ήταν σχετισμένος με την υπόθεση της Τράπεζας Ανατολίας, με κάτι υποθέσεις που είχε βγάλει μαζί με τον φίλο του, τον τότε φίλο του, τον κύριο Τριανταφυλόπουλο. Τα θυμόμαστε αυτά. Και τρίτον, ήρθε στο ραντεβού και επειδή πίναγε ο άνθρωπος, ήρθε με μια ζαμπονοτυρόπιτα. Και όταν τον ρώτησα και του είπα, μα καλά τώρα, είναι δυνατόν πρεστίζει αυτό τώρα εσύ